Γεια σας, Στέφανος Greek Roll Gamer Arab εδώ και σήμερα θα παίξουμε, βασικά είμαι σήμερα καινούργιος YouTuber. Yay, let's celebrate it. Και θα παίξουμε LOL σήμερα. Θα πάρει λίγα λεπτά και το ξέρω. Θα πάρει και... Ναι, όλους από τους φίλους μου είναι. Και φτάνει. Αν υπομονήσετε να παίξουμε με σου. Ελέος. Εστεφ. Ναι. Να σου πω τα καβανέα. Oh my god. Έλα. Έλα, αν θα... Philip. Called defense there. I would be there with like Dyrus and Pablo and Maple Street and a lot of like Elimination, all these other cool guys. Defense. And I'll be able. Μπορεί τώρα να παίξουμε. Κάτσε να σου πάρω Ιεσού. Και θα πάρω Ιεσού. Σκατά. Περιμένουμε. Να παλιά. Άψε να πούμε αυτό. Ναι, είναι το... Α, τέλεια. Ξεπλείς. Έλα, δώσε εδώ να στο πάρω. Νάτος. Πες μου για σου. Κλείστο. Παίζω με γεια σου. Αν το ξέρετε, παίζω με γεια σου. Θα συνεχίσουμε. Θα αρχίσει το επόμενο βίντεο σε λίγο. Εντάξει, γεια σας.